Okay, let's talk about our team. Ας μιλήσουμε λίγο για την ομάδα. Yeah, the last game against Dimitrios was a very difficult game for us because the pitch was not so good. It's impossible to play football on a pitch like this. Το τελευταίο παιχνίδι με τον Άγιο Δημήτριο ήταν αρκετά δύσκολο γιατί παίχτηκε ένα παιχνίδι σε έναν πάρα πολύ κακό αγωνιστικό χώρο και αυτό βέβαια ήταν και για τις δύο ομάδες. We knew this before and we prepared for this. Το ξέραμε από πριν και προσπαθήσαμε να προετοιμαστούμε γι' αυτό. And throughout the game, I think we showed the performance which was okay. Και συνολικά μπορούμε να πούμε ότι είχαμε μια εμφάνιση αρκετά καλή. Nothing outstanding, but it's difficult to show outstanding football there. Όχι κάτι το εξαιρετικό, γιατί σε ένα τέτοιο γήπεδο είναι δύσκολο να έχεις εξαιρετικές εμφανίσεις. In a game like this, what you have to do is to accept the fights and to win the fights, the challenges. Σε ένα τέτοιο γήπεδο και σε ένα τέτοιο παιχνίδι, το μόνο που προσπαθείς να κερδίσεις μονομαχίες. And this is what the team did throughout for 90 minutes. Και αυτό προσπαθήσαμε να κάνουμε τα 90 λεπτά. Unfortunately, in the first half, we missed to score more than the one goal we did. Δυστυχώς στο πρώτο ημίχρονο δεν ευτυχήσαμε να σκοράρουμε παραπάνω από το ένα γκολ που βάλαμε. Μπορούσαμε να κάνουμε να διευρύνουμε το σκορ. And the equalizer just came too quick after halftime. Only after 9-10 minutes we conceded the goal. Και ήρθε μοιραία ισοφάριση στα πρώτα 10 λεπτά, 15 του δεύτερου ημιχρόνου. It was one situation in set piece where we were not aware. Ήταν από ένα λάθος σε μια στημένη φάση, καθώς δεν ήμασταν προσεκτικοί. Overall, I think the result 1-1 is okay. Αλλά συνολικά μπορούμε να πούμε ότι το 1-1 ήταν ένα δίκαιο αποτέλεσμα. Even though many people count the games, the team is now without a win. Παρόλο το γεγονός ότι οι περισσότεροι μετράμε τα παιχνίδια, απαριθμούμε τα παιχνίδια στα οποία δεν έχουμε νίκη. I see the situation different. It was a difficult away game for us and we took one point. Ήταν μια δύσκολη αποστολή για την ομάδα. Πήραμε ένα βαθμό, το βαθμό της Ισοπαλίας. We managed to finally score a goal away. It was the first away goal for us. Καταφέραμε τουλάχιστον να πετύχουμε και το εκτός έδρας goal, το οποίο ήταν το πρώτο για την ομάδα. And the important thing is now just to add a win in the next home game. Then the point in Agios Dimitrios is a good one. If not, it's not so good. Και το μόνο που μένει τώρα είναι το, στο παιχνίδι του Σαββάτου να προσθέσουμε 3 βαθμούς, ώστε και αυτός ο βαθμός της Ισοπαλίας να πάρει αξία. Εάν δεν καταφέρουμε να κερδίσουμε το παιχνίδι του Σαββάτου, ο βαθμός της Ισοπαλίας είναι σχεδόν σαν να μην πήραμε τίποτα. Throughout the week the training was to prepare for the home game and especially to more and more integrate the new players. Το εβδομαδιαίο πρόγραμμα των προπονήσεων ήταν περισσότερο να προετοιμαστούμε για το παιχνίδι και να προσαρμοστούν και οι καινούργιοι παίχτες σιγά σιγά στο κλίμα της ομάδας. Injury players, nothing new, the ones from last time. Salif Keita is doing better day by day and hopefully can start with the team training next week. Όσον αφορά τους τραυματίες παραμένουν οι ίδιοι, μόνο ο Keita δηλαδή και ο Περίγιο. Ο Keita ο οποίος ξεκίνησε τρέξιμο και ανέβασε σήμερα και άλλο ρυθμούς, οπότε από την επόμενη εβδομάδα ελπίζουμε να κάνει με την ομάδα. And Juan Perillo, of course, still out. Και ο Περίγιο ο οποίος ακόμα είναι έξω. The rest of the team is fit and we must now find the right players to win the difficult home game against Akrotikos Asteras on Saturday. Οι υπόλοιποι είναι όλοι είναι υγιείς και έτοιμοι, οπότε πρέπει να επιλέξουμε τους κατάλληλους για να αντιμετωπίσουμε τον Αγροτικό Αστέρα. It's a difficult game. It's a very experienced team with good footballers who showed their class many, many years in Super League. Είναι ένα παιχνίδι το οποίο είναι δύσκολο γιατί έχει έμπειρους παίκτες οι οποίοι έχουν παίξει αρκετά χρόνια ποδόσφαιρο στην πρώτη εθνική. What we have to do is just to find back to our rhythm, the pace in the game we had before the break. Αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να βρούμε το ρυθμό που είχαμε στο παιχνίδι μας πριν τη διακοπή. And then just to win this game, nothing else. The only game for Saturday is win this game. Και στη τελική ανάλυση να κερδίσουμε το παιχνίδι. Γιατί αυτό πρέπει να κάνουμε το Σάββατο.